Καταστράφηκε το δικό μου το σπίτι. Έπεισε, βούλιαξε μέσα. Δεν έχω σπίτι. Δεν ξέρω πού να πάω να σμηθώ. Τι να κάνω, δεν ξέρω. Ήταν κάτι πάρα πολύ συνταρακτικό, δεν το έχω ξανανιώσει άλλη φορά. Όλοι οι υπάλληλοι πήγαμε κάτω προς τα γραφεία και μετακινούμασταν αριστερά-δεξιά, σαν μπαλόνια. Όταν ήρθα εδώ, στον τόπο μου, αδίκησα για το πράγμα. Δεν υπάρχει, δεν ξεπερνιέται. All the power is out. People are just trying to stay warm, you know. So this is one of the ways to stay warm right now. It's this propane, and it's not too much wood, I guess. No, a lot of people don't have a lot of firewood. You know, it's not a lot of apartments with smoke places, you know, fireplaces. So the next best thing is this propane.